Είμαι η Σοφία Γιαννοπούλου. Είμαι ο Κριστιαν Σκομπιοάλα. Είμαι ο Γιάννης Πετράκης και μαζί είμαστε η Negotiatech. Είμαστε δευτεροετής φοιτητές στο τμήμα Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Το τμήμα μας συνδυάζει μαθήματα τεχνολογικής και οικονομικής φύσεως με μαθήματα τα οποία έχουν στην επίκεντρό τον ανθρώπινο παράγοντα σε άμεση συνάθρηση με τα παραπάνω. Αυτό ακριβώς ήρθαμε να αναδείξουμε στη διαγωνισμό. Πάμε! Σε νεαρή ηλικία εισήλθα για πρώτη φορά στον κόσμο του τουρισμού, βοηθώντας την οικογενειακή μας επιχείρηση. Αφού τα επόμενα χρόνια απέκτησα την απαραίτητη εμπειρία, μαζί με αυτήν ήρθαν και διάφορες ευθύνες, ανάμεσα στις οποίες η διασφάλιση της ικανοποίησης των πελατών, αλλά και η διευθέτηση παρεξηγήσεων ανάμεσα στο ανθρώπινο δυναμικό. Η ενασχόλησή μου με τη ρητορική και τη διαπραγμάτευση ξεκίνησε σε μικρή ηλικία, με τη συμμετοχή μου στον Πανελλήνιο Σχολικό Διαγωνισμό Ρητορίας στα Αγγλικά Forensics. Συνεχίστηκε και κορυφώθηκε με τη συμμετοχή μου και την κατάκτηση του πρώτου βραβείου στον Πανελλήνιο Σχολικό Διαγωνισμό Ρητορίας Εικονικές Δίκες Πρωταγόρας. Ο ηγετικός ρόλος που ανέλαβα σε διάφορα ακαδημαϊκά project, σε συνδυασμό με τη συμμετοχή μου σε ποικίλους τεχνολογικούς διαγωνισμούς, όπου κλήθηκα να αναπτύξω τεχνολογικές λύσεις και να τις παρουσιάσω σε κριτικές επιτροπές με τη μορφή pitching, είχε ως αποτέλεσμα την βελτίωση των επικοινωνιακών μου δεξιοτήτων, καθώς έμαθα να μεταδίδω στο ευρύτερο κοινό την αξία που έχω να προσφέρω. Ως εθελοντής στο τμήμα sponsors του φοιτητικού συνέδριου ΔΕΤ, οι διαπραγματεύσεις αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητάς μου. Αυτό γιατί είμαι υπεύθυνος για το κλείσιμο χορηγικών συμφωνιών με επιχειρηματίες κάθε κλάδου, πάντα φυσικά διασφαλίζοντας το αμοιβαίο όφελος. Στο τμήμα που είμαστε, συχνά καλούμαστε να οργανώσουμε το λόγο μας και να έρθουμε σε μια επικοδομητική αντιπαράθεση τόσο με καθηγητές όσο και με συμφοιτητές μας. Ο στόχος είναι πάντα ο ίδιος. Μέσα από την ανταλλαγή απόψεων να καταλήξουμε σε συμπεράσματα τα οποία να διευρύνουν τους οριζοντές μας. Έχοντας εργαστεί ως σύμβουλος ακίνητης περιουσίας, λόγω της φύσης της εργασίας μου, εστίαζα σε διαπραγματεύσεις. Από την προώθηση της επωνυμίας στους πελάτες μέχρι την διαπραγμάτευση της τιμής πώλησης του ακινήτου, όλα ήταν διαπραγματεύσεις. Γιατί αναφερόμαστε σε όλα αυτά? Επειδή οι διαπραγματεύσεις είναι εμπειρίες. Τις συναντάμε σε κάθε πτυχή της καθημερινής μας ζωής. Από τα αμφιθέατρα στις προσωπικές μας σχέσεις και στον εργασιακό μας χώρο. Με αυτές τις εμπειρίες έχουμε αναπτύξει τις επικοινωνιακές και διαπραγματευτικές μας δεξιότητες. Και φέτος ερχόμαστε στο ANT να αποδείξουμε ακριβώς αυτό. Με μεγάλη χαρά ετοιμάζω αυτό το βίντεο για 3 από τους φοιτητές μου που γνώρισα στο προηγούμενο εξάμηνο κατά τη διάρκεια της διδασκαλίας του υποχρεωτικού μαθήματος Οργανωσιακή Συμπεριφορά και Ηγεσία στο τμήμα Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας. Τα παιδιά παρακολούθησαν το μάθημα ανελιπώς όλο το εξάμηνο, γεγονός που μου έδωσε τη δυνατότητα να αναγνωρίσω τις εξαιρετικές πραγματικά επικοινωνιακές τους δεξιότητες, οι οποίες μεταφράζονται ως ενεργητικοί ακροατές, ως συμμετοχικοί ομιλητές, ιδιαίτερα εύστροφοι, ιδιαίτερα επίμονοι όπου και όπως χρειάζεται και ως εκ τούτου τους τοποθετεί ακαδημαϊκά στο ανώτατο 10% των επιτυχόντων του μαθήματος. Επομένως θεωρώ ότι θα αποτελέσουν μια πολύ σημαντική και αξιόλογη προσθήκη στο διαγωνισμό που θα λάβουν μέρος.